Γεια σας παιδιά, είμαστε στη Μαρίνα και πήγαμε στη Κάβα. Χαιρέτα, μωρή. Αγενέστατη. Λοιπόν, θα σας δείξω τι πήραμε. Τι είναι τα δικά μου, μωρή. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα τα δικά μου και μετά θα σας δείξω και η κολλητή μου τα δικά της. Εγώ θα σας λέω τι είναι και αυτή θα σας τα δείχνω. Εν τω μεταξύ πήρε λίγα. Εγώ πήρα αυτό τάκι με το cheese. Είναι υπέροχο, σας προτείνω να το δοκιμάσετε. Και μία φάντα. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε και τι πήρε η κολλητή μου. Ωραία. Πήρα αυτά της Blackpink. Τα Oreo. Oreos Blackpink. Αυτά εδώ είναι. Να τα δοκιμάσετε, είναι full τέλεια. Λίγα. Είναι full τέλεια. Πήρα αυτά τα αγαπημένα μένα και της Νεφέλης. Είναι barbecue. Ketchup. Είναι πολύ ωραία. Και αυτά σας προτείνω να τα δοκιμάσετε. Όλα γενικότερα σας προτείνω να τα Αγαπημένη δοκιμάσετε. και αξέχαστη Dermy. Dermis. Αυτή εδώ. Λοιπόν, Ωραία. και το μία- καλύτερο. Επειδή είμαστε Αλβανίδες, Fanta Exotic. Fanta Exotic. Είναι υπέροχη. Είναι υπέροχη, Και πραγματικά. αυτά εμένα μου κοστίζανε 5 ευρώ, τα χάρισα. Εμένα 4,70. Και Αλλά τα δώσαμε τα 40 λεπτά, 30 λεπτά στο τέτοιο που είναι για tips. Οπότε, σας προτείνω να τα δοκιμάσετε, είναι όλα υπέροχα. Και bye bye! Bye!